Άκουσέ με προσεκτικά. Δεν είσαι υπαχεία. Έχεις ειδήματα. Κι εγώ τα έχασα σε 14 μέρες. Κοίτα, αυτό εδώ δεν είναι λίπος. Είναι νερό. Το σώμα σου κρατάει 5 έως 10 λίτρα επιπλέον νερό. Κοιλιά, πλευρά, πόδια, πρόσωπο. Όλα αυτά είναι οειδημάτα. Ήμουν 92 κιλά. Νόμιζα, τέλος, παχιά για πάντα. Μέχρι που ο γιατρός μου είπε, έχεις κατακράτηση υγρών. Και μου έδωσε και το κόφι. Δεν είναι απλός καφές, είναι φυσικό διουρητικό. Βγάζει όλο το επιπλέον νερό. Επιπλέον επιταχύνει το μεταβολισμό και καίει το λίπος. Πίνω το πρωί αντί για κανονικό καφέ. Σε 2 εβδομάδες έχασα 11 κιλά. Τα ειδήματα έφυγαν. Πρόσωπο, κοιλιά, πόδια, όλα σφίχτηκαν. Χώρεσα σε αυτό το φόρεμα. Και αυτό είναι το τελικό μου αποτέλεσμα σε 2 μήνες. Κοίτα τι γράφουν τα κορίτσια. Δεκάδες χιλιάδες παραγγελίες. Όλες έχουν την ίδια ιστορία. Νόμιζαν ότι ήταν παχές, αλλά ήταν ειδήματα. Ακούσε! Τώρα χριστουγεννιάτικη προσφορά μείον 50%. Μόνο λίγα κομμάτια απέμειναν. Και το πιο σημαντικό, πληρώνεις μόνο στην παραλαβή. Έφτασε το δέμα, το κοίταξες, πλήρωσες, δεν σου κάνει, το επέστρεψες δωρεάν, κανένας κίνδυνος. Πάτα το κουμπί τώρα αμέσως. Σε 2 εβδομάδες θα χωράσεις αυτό το φόρεμα. Σε έναν μήνα όλοι θα ρωτάνε πώς το έκανες αυτό. Αλλά η προσφορά τελειώνει. Μη χάσεις την ευκαιρία σου.